Έχω πάρει άδεια από τον νεκροτάφτη. Βρε, καλώς το κακαλιώζει. Βρε, καλώς του φανταζάκιας. Είμαι βαριάς μες στη μέση του δρεώνου. Την άλλη φορά θα σε πάω στο πεζοδρεώνιο. Τι γίνεται, πεζοδρεώνιο, πώς είσαι? Καλά, θα πάω διακοπές με τα παιδιά. Μπράβο. Άντε. Κάτσε να πάω σπίτι μου κι εγώ. Τι βαρέας. Τότε γιατί με ξύπνησες? Και να ξέρω, άμα είσαι μέσα, μη φύγω καμιά, να την πάρεις εσύ. Αν εντάξει, θα την πίνεις εσύ. Ευχαριστώ. Μανούλιο. Τι είναι αυτό, δεν το κάνω. Ακούγεται. Είναι αυτό ρε παιδιά. Κάτσε να το πάρω μέσα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, ξέρετε τι είναι αυτό? Ούτε κι εγώ. Λέτε να είναι. Ο Πασάς. Και κάτω θα πάρω το μυαλό μέσα. Να δω τι είναι και αυτό. Πού είναι ο Ταχύρε που είχα δώσει το μαγικό κουμπί για να πάει να μαγέψει αυτόν εδώ τον, πώς το λένε, που μένει σε αυτήν εδώ την παχιάκα. Δεν έχει πληρώσει φόρους. Πού είναι, πού έχει πάει? Ώστε αυτό εδώ είναι κουδούνι. Και όποιος το ακούσει πει το τι γίνεται, μαγεύεται. Πω μανούλα μου. Τίποτε θέλουν να με πιάσουνε, γιατί δεν έχω πληρώσει πόντους. Για κάτσε να το πάρω μέσα. Και όποιος έρχεται να με πιάσει από τους Τούρκους, θα το μαζεύω. Κάτσε να το πάρω μέσα.